Περιστατικό με πυροβολισμούς είχαμε σε ψητοπολείο στον Άγιο Δημήτριο, κατά το οποίο τραυματίστηκαν ο ιδιοκτήτης και ο γιος του. Περισσότερα θα μας πει ο Πέτρος Καρσιώτης. Πέτρο. Μια ολόκληρη γειτονιά σήμερα τα ξημερώματα στην περιοχή του Αγίου Δημητρίου και συγκεκριμένα στην οδό Αγωνιστών Πολυτεχνείου από συνεχείς πυροβολισμούς που έπεσαν με στόχο έναν πατέρα και έναν γιο, οι οποίοι εργάζονταν εκείνη την ώρα στο ψητοπολείο τους. Από τους πυροβολισμούς των ενόπλων, 3 ήταν οι δράστες. Έχει τραυματιστεί στο πόδι ο 39χρονος γιος, φέρει 2 τραύματα, στη γάμπα και κάτω στο πόδι, ενώ ο πατέρας του επίσης στο πόδι, και οι 2 μεταφέρθηκαν αιμόφυρτοι στο νοσοκομείο, είναι εκτός κινδύνου. Έφτασαν εκεί οι αστυνομικοί, έχουν βρει 4 κάλικες από πιστόλι, αυτό το όπλο σε οποιαδήποτε άλλη υπόθεση. Το θέμα είναι μήνα ότι στην αρχή θεωρήθηκε ότι μπορεί να είναι οπαδικές διαφορές. Επειδή ο 39χρονος έχει υπάρξει και είναι ακόμη οργανωμένος σε συγκεκριμένο σύλλογο. Όμως φαίνεται ότι αυτή η εκδοχή μπαίνει στην άκρη, καθώς πληροφορίες που ήρθαν από την Αλβανία λένε ότι οι συνέτεροι του 39χρονου σε αυτό το ψητοπολείο είναι